Ένα καλοκαιρινό πρωινό, το 1981, ένας νέος έφτασε στο Άγιο Όρος. Έπασχε από χρόνιο νευρολογικό σύνδρομο με παράλυση και ήταν καθυλωμένος σε αναπηρικό καροτσάκι. Τα πόδια του δεν τον υπάκουαν, όμως δεν είχε πάψει να ελπίζει. Στην Ιερά Μονή Οσίου Γρηγορίου, τον πλησίασε ένας Έλληνας μεγαλοεπιχειρηματίας προσκυνητής και του είπε ότι είναι έτοιμος να καλύψει όλα τα έξοδα για να τον πάρει στην Αμερική. Θα υπήρχε η ελπίδα να θεραπευθεί αν υποβαλόταν σε μεταμόσχευση νευρικών κυττάρων. Ίσως να περπατήσει ξανά. Η ελπίδα άναψε δυνατά στην καρδιά του νέου, αλλά μαζί και ο λογισμός. Να πάω ή να μην πάω? Πριν πάρει απόφαση, ζήτησε να ρωτήσει τον Άγιο Παΐσιο. Έτσι, το επόμενο πρωί τον ανέβασαν στο παλιό ιατρείο στις Καριές, όπου βρισκόταν ο Άγιος. Μόλις ο Άγιος τον είδε στην πόρτα, λεπτό ταλαιπωρημένο στο καροτσάκι του, αναστέναξε βαθιά και είπε με θαυμασμό: «Πω, τι βλέπω! Στεφάνια από εδώ, στεφάνια από εκεί, γεμάτο στεφάνια σε βλέπω». Τότε ο Άγιος Παΐσιος πήρε το λείψανο του Αγίου Αρσενίου του Καπαδόκου που είχε μαζί του και τον σταύρωσε στο κεφάλι. Ύστερα έσκυψε στα παράλυτα ατροφικά πόδια του παιδιού, τα έπιασε με ευλάβεια και άρχισε να τα ασπάζεται. «Ποδαράκια, ποδαράκια, αυτά θα σε πάνε στον παράδεισο και εσύ δεν το καταλαβαίνεις», είπε συγκινημένος. Ο νέος δεν είχε προλάβει να του πει τίποτε για την Αμερική, όταν ο γέροντας τον κοίταξε στα μάτια και του είπε αποφασιστικά: «Στην Αμερική να μην πας, παιδί μου. Εκεί θα σε κάνουν πειραματόζωο». Το παιδί τότε του άνοιξε την καρδιά του, εξηγώντας την πρόταση που είχε δεχθεί και το πόσο λαχταρούσε να περπατήσει. Ο Άγιος Παΐσιος τον άκουσε με προσοχή και τον ρώτησε ήρεμα: «Θέλεις να προσευχηθούμε να γίνεις καλά?» Ο νέος σώπασε για λίγο και απάντησε με πίστη: «Γέροντα, αν είναι για το καλό της ψυχής μου, να προσευχηθείτε. Αν δεν είναι, δεν πειράζει. Ας μείνω έτσι». Τότε ο γέροντας χαμογέλασε με ανακούφιση. «Αυτό είναι, παιδί μου. Αυτός ο σταυρός θα σε σώσει. Θα σε αγιάσει ο σταυρός σου. Και για να καταλάβεις ότι τίποτε δεν είναι δύσκολο για το Θεό, δώσε μου το χέρι σου». Τον έπιασε και του είπε: «Σήκω να περπατήσουμε». Ο νέος νόμισε πως αστιευόταν. «Θα πρέπει να αστιεύεστε, γέροντα. Δεν μπορώ, ούτε θυμάμαι πώς περπατάει κανείς», απάντησε. Ο Άγιος Παΐσιος όμως τον σήκωσε στην αγκαλιά του. Στηριγμένος πάνω του, το παιδί έκανε διστακτικά ένα βήμα. Ύστερα δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Τα παράλυτα πόδια του κινούνταν. Ο γέροντας προσευχόταν με δάκρυα. Ύστερα από λίγα βήματα,
τον οδήγησε πάλι στο καροτσάκι και τον κάθισε απαλά. Κάθισε και εκείνος δίπλα του σε μια καρέκλα και, σαν πατέρας, του μίλησε καθαρά. «Άκουσε, παιδί μου, είδες πόσο εύκολο είναι για το Θεό να σε κάνει καλά? Όμως δεν θα γίνεις καλά. Από εδώ και πέρα η κατάστασή σου θα χειροτερεύει. Καλύτερα δεν θα πηγαίνεις. Ο Θεός ετοιμάζει για την ψυχή σου μεγαλύτερο καλό. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μαζεύονται γύρω σου, που σε σηκώνουν, σε σπρώχνουν, σε υπηρετούν, σώζονται. Και εσύ γίνεσαι ένα μέσο σωτηρίας ψυχών. Ο Θεός αυτό ζητάει από σένα. Αυτός ο σταυρός, αν τον κρατήσεις με υπομονή, θα σε πάει στον παράδεισο». Ο νέος έμεινε σιωπηλός. Η καρδιά του ήταν γεμάτη από ευγνωμοσύνη και ένα μυστήριο που δεν χωρούσε σε λόγια. Έσκυψε, φίλησε το χέρι του Αγίου και τον ευχαρίστησε μέσα από την καρδιά του. Στο μεταξύ ήρθε στο δωμάτιο και ο συνοδός του νέου. Πήρε την ευχή του γέροντα και τον ευχαρίστησε, παρακαλώντας τον να προσεύχεται για αυτούς. Ο γέροντας τους ευλόγησε πατρικά και τους άφησε να αναχωρήσουν. Το παιδί έφυγε χωρίς να περπατά, αλλά με κάτι πολύ μεγαλύτερο. Και πράγματι, το παιδί αυτό, σηκώνοντας με υπομονή το σταυρό του, έγινε παρηγοριά και στήριγμα για πολλούς ανθρώπους, δείχνοντάς τους πως ακόμη και το αναπηρικό καροτσάκι μπορεί να γίνει δρόμος που οδηγεί στον ουρανό. Ο Άγιος Παΐσιος γύρισε και πήρε τον ανηφορικό δρόμο. Δίπλα του βάδιζε ένας νεότερος μοναχός, ο οποίος τόλμησε να τον ρωτήσει: «Γέροντα, γιατί δεν θεραπεύσατε το παράλυτο παιδί, ή γιατί ο Θεός δεν το θεράπευσε?» «Πάτερ μου, ο καλός Θεός γνωρίζει καλύτερα το συμφέρον κάθε ανθρώπου. Και όταν έχουμε κάποια αναπηρία και κάνουμε υπομονή, χωρίς γκρίνια και παράπονο, τότε έχουμε μεγαλύτερο μισθό από το Θεό. Γιατί όλοι οι ανάπηροι αποταμιεύουν στον ουρανό. Ένας κουφός έχει θησαυρό από το κουφό του αυτί. Ένας τυφλός από το τυφλό του μάτι. Και ένας κουτσός από το κουτσό του πόδι. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτό. Βλέπεις, οι ανάπηροι πολέμου παίρνουν σύνταξη και παράσημα. Έτσι και στον ουρανό. Όταν το σώμα δοκιμάζεται, τότε η ψυχή αγιάζεται. Με την αρρώστια πονάει το σώμα μας, αυτό το χωματένιο σπίτι μας. Όμως έτσι θα χαίρεται αιώνια αργότερα ο νοικοκύρης, δηλαδή η ψυχή μας, στο ουράνιο παλατάκι που μας ετοιμάζει ο Χριστός μας.